Σήμερα είναι 8 Μάρτη του 2025 και εξακολουθεί να είναι η καλύτερη χρονιά τουλάχιστον των τελευταίων 200 χρόνων, όπως είπε και ο Πούτιν στη τελευταία του συνάντηση. Εγώ πιστεύω πολύ περισσότερων χρόνων, θα έλεγα τουλάχιστον 500 χρόνων, δηλαδή από τότε που ξεκίνησε η μεγάλη επίθεση της δυτικής απεικιοκρατίας σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Ένα έγκλημα που ξεπερνάει κατά πολύ όλους τους προηγούμενους κατακτητές, ψυχοπαθείς γενικώς, μεγαλεπίβολους, όλους αυτούς που θαυμάζουν τα βιβλία της ιστορίας και ακόμα τους κρατάνε στις αναμνήσεις τους και στις φαντασιώσεις μεγαλείου διάφοροι λαοί. Μιλάω για τύπους ας πούμε σαν τον Μέγα Αλέξανδρο, σαν τον Ιούλιο Καίσαρα, τον Ταμερλάνο, πριν από αυτόν τον Τζέγκις Χάν, φυσικά τον Μωάμεθ Β, τον Πορθητή για το Ισλάμ, τον Φρυδερίκο το Β, τον Απολέοντα, τέλος πάντων όλους αυτούς, και το κρίνω απαραίτητο να βάλω αυτό το θέμα, οι μεγάλοι οι σκεπτικιστές απέναντι σε έναν κόσμο που αλλάζει δραματικά, γιατί μπροστά σε αυτόν τον κόσμο που αλλάζει εμφανίζονται οι ρήτορες που θα προσπαθήσουν άλλη μια φορά να στρέψουν την κοινή γνώμη προς το συμβιβασμό, προς την αδράνεια. Λοιπόν, από πού να το πιάσω? Ίσως ο καλύτερος τρόπος είναι να δώσω μερικά συγκεκριμένα παραδείγματα. Αντί να πάω στους αρχαίους σκεπτικιστές καταρχήν, να δώσω μερικά παραδείγματα ρητών, γιατί ο σκεπτικιστής είναι λίγο δύσκολο να αναγνωριστεί. Μάλιστα, συνήθως ακούγεται πολύ λογικός, πολύ έξυπνος, πολύ ευγενικός προς τον ακροατή του. Γιατί? Γιατί ο σκεπτικιστής δεν υποβάλλει απευθείας μια άποψη. Και πριν περάσω στα παραδείγματα, θα έπρεπε να κάνω μια παρένθεση για μερικούς έτσι πολύ απλούς κανόνες επικοινωνίας. Να μιλήσω μάλλον για αυτό που λέμε πρώτο μήνυμα και δεύτερο μήνυμα στην επικοινωνία. Γενικότερα στην ομιλία, όταν απευθύνεσαι σε κάποιον. Όλα αυτά τα ξέρουν πάρα πολύ καλά όλοι οι επικοινωνιολόγοι, οι διαφημιστές, οι ψυχολόγοι, οι ψυχίατροι, αυτοί που κάνουν το λεγόμενο motivational interviewing, αυτοί δηλαδή που προσπαθούν να πείσουν κάποιον για κάτι, είτε αυτό είναι να σταματήσει το κάπνισμα, είτε να σταματήσει το αλκοόλ, έτσι ξεκίνησε άλλωστε, αλλά οι ίδιες τεχνικές χρησιμοποιούνται παντού. Το πρώτο μήνυμα είναι το προφανές, αυτό που μπορείς να γράψεις σε ένα χαρτί, με χαρτί και μολύβι, ή να το πληκτρολογήσεις στον υπολογιστή, είναι λέξεις, είναι λογική, είναι επιχείρημα. Αλλά το δεύτερο μήνυμα είναι αυτό που κρύβεται πίσω από τις λέξεις, πίσω από τη συγκεκριμένη πρόταση. Και μπορεί να έχει δύο κομμάτια. Μπορεί να είναι ο τρόπος που το λέω, η ένταση που το λέω, η φαινομενική λύπη ή ο φαινομενικός θυμός που μπορεί να χρησιμοποιώ όταν λέω κάτι. Αλλά μπορεί να είναι και κάτι πολύ πιο ύπουλο. Να είναι αυτό που βάζω τον άλλον να σκεφτεί. Για παράδειγμα, όταν λέω κάτι που οδηγεί σε μία προφανή σκέψη και αντί να σου πω ότι θέλω να σου πω αυτό, θέλω να επιχειρηματολογήσω για να σου πω, για παράδειγμα, ότι η Ρωσία έκανε αδικαιολόγητη εισβολή στην Ουκρανία, όπως μας λέγαν όλο αυτό το καιρό, απλά σου παρουσιάζω ψεύτικα δεδομένα και σου λέω βγάλτε μόνοι σας τα συμπεράσματά σας. Αυτό μπορεί ακόμα να γίνεται και με προσποιητή κατά κάποιο τρόπο δυσπιστία, όπως το κάνουν πολύ συχνά οι παρουσιαστές των ειδήσεων. Δηλαδή παριστάνουν ότι δήθεν κάνουν το δικηγόρο του διαβόλου και προσπαθούν να καταλάβουν μα γιατί το έκανε αυτό ο κύριος Πούτιν και πώς είναι δυνατόν και πείτε μας σας παρακαλώ, και παρουσιάζουν διάφορους ειδικούς για να βγουν αυτά που θέλουν να ακούσουν, πάλι με προσποιητό ακαδημαϊσμό, πάλι με προσποιητή προσκόλληση στα γεγονότα, για να αφήσουν τον ακροατή να βγάλει τα συμπεράσματά του. Αλλά φυσικά
Όπως λένε οι Άγγλοι, garbage in, garbage out. Άμα έχεις τα λάθος δεδομένα, θα βγάζεις και τα λάθος συμπεράσματα. Λοιπόν, ο σκεπτικιστής κάνει κάτι τέτοιο, αλλά το κάνει με πολύ πιο επιδέξιο τρόπο. Θα δώσω μερικά παραδείγματα πώς μπορεί να αναγνωρίσει κανένας ένα ύπουλο δεύτερο μήνυμα. Καταρχήν τις διαφορές. Το πρώτο μήνυμα είναι εξωτερικό, είναι αυτό που λέω και πάντα θα είναι κάτι που σου το είπε κάποιος άλλος. Το δεύτερο μήνυμα όμως είναι εσωτερικό, είναι αυτό που σκέφτηκες εσύ. Άκουσα αυτό στη τηλεόραση και σκέφτηκα ότι γίνεται δηλαδή δικό σου. Είναι αφομοιωμένο, δεν είναι ξένο. Και εκεί δημιουργείται η ψευδαίσθηση ότι είναι κάτι που το σκέφτηκα μόνος μου. Δεν μου το είπε κανένας. Είναι αυτό το φαινόμενο που βλέπει πολύ συχνά κανείς όταν γίνονται δημοσκοπήσεις στον δρόμο, να ρωτάνε 100 ανθρώπους και 100 άνθρωποι να λένε ακριβώς το ίδιο πράγμα και μάλιστα να πιστεύουν ακράδαντα ότι είναι εντελώς δική του σκέψη. Αυτό θα μου πείτε σε κάποιο βαθμό γίνεται με την επιλογή των απαντήσεων, αλλά σε πολύ μεγάλο βαθμό και μπορεί να το δοκιμάσει κανένας αυτό, ρωτώντας γύρω του, ρωτώντας να πάρει πολιτικές απόψεις, σε πολύ μεγάλο βαθμό θα ακούσει αυτά που ακούει από τους παρουσιαστές των τηλεοράσεων, με λίγες παραλλαγές, με λίγες παραλήψεις, ανάλογα με τα πόσα πρόλαβε, πόση προπαγάνδα πρόλαβε να αφομοιώσει αυτός που ρωτάτε. Και η διαφορά είναι ότι πολλές φορές θα σου πει για το δεύτερο μήνυμα εγώ το σκέφτηκα μόνος μου και άλλες φορές όταν το δεύτερο μήνυμα έχει να κάνει με αξίες που περάσαν με τεχνητό τρόπο, δεν θα σου πει το σκέφτηκα, θα σου πει έτσι νιώθω, έτσι νομίζω, έτσι πιστεύω. Πάλι μη αναγνωρίζοντας ότι αυτό είναι κάτι που του το πέρασαν. Ο σκεπτικιστής λοιπόν είναι αυτός που διαλύει κάθε επιχείρημα. Διαλύει κάθε επιχείρημα γιατί όπως οι αρχαίοι σκεπτικιστές πιστεύανε, ακόμα και την ίδια την έννοια της πίστης την απορρίπτανε, τέλος πάντων, αυτό που λέγανε βασικά είναι ότι τίποτα δεν μπορεί να υποστηριχθεί. Όλα είναι σχετικά, όλα είναι υποαίρεση. Τα πάντα, οτιδήποτε πει ο οποιοσδήποτε, είναι δυνατόν να απορριφθεί, είναι δυνατόν να το δεις και εντελώς διαφορετικά. Οι σκεπτικιστές που ονομάζαν τη σχολή του σκέψη ήταν ένα από τα τρία μεγάλα κινήματα στην Αλεξανδρινή εποχή, μεγάλες φιλοσοφικές σχολές, ίσως με την τέταρτη την Ακαδημία του Πλάτωνα. Ήταν τα κινήματα που δημιουργήθηκαν σε έναν κόσμο όπου πλέον δεν μπορούσε να λειτουργήσει η δημοκρατία, η ρητορία. Μετά την κατάκτηση του Μεγάλου Αλεξάνδρου και φυσικά μετά με τη Ρωμαϊκή κατάκτηση δεν είχε νόημα να ασχολείται κανένας με τα πολιτικά, δεν είχαν νόημα τα μεγάλα πολιτικά ερωτήματα ή η ηθική που οδηγεί σε πολιτική δράση. Άρα δημιουργήθηκαν οι τρεις μεγάλες σχολές της απόσυρσης. Δημιουργήθηκαν οι στοικιστές, λίγο πολύ καταλαβαίνουν τι σημαίνει στοικισμός. Δημιουργήθηκε ο ειδονισμός και φυσικά και οι σκεπτικιστές. Και οι σκεπτικιστές τους απορρίπταν όλους. Τους απορρίπταν όλους διότι όλους τους υπόλοιπους τους ονομάζανε δογματικούς. Τι σημαίνει δογματικούς? Σημαίνει ότι ξεκινάτε από κάποιες πρώτες αρχές και από εκεί δημιουργείται ένα ολόκληρο σύστημα. Αυτό όμως το σύστημα πάντοτε θα μένει αναπόδεικτο, διότι πάντοτε οι πρώτες σας αρχές είναι αναπόδεικτες και αυθαίρετες. Αποφεύγοντας λοιπόν το πρακτικό ερώτημα, αυτό που κάθε λογικός άνθρωπος βάζει στη ζωή του να βγάλει ένα συμπέρασμα για δράση, οι σκεπτικιστές, απορρίπτοντας τα πάντα, προτείνανε ως στάση ζωής αυτό που λέγανε αποχή. Εποχή μάλλον. Εποχή, το λέγανε αυτοί, αποχή σημαίνει στα σύγχρονα ελληνικά το να απέχεις από οποιαδήποτε δράση. Ενώ δηλαδή θα περίμενε κανένας ότι αυτοί οι μεγάλοι αμφισβητείες θα οδηγούνταν σε μια μεγάλη επανάσταση, στην πραγματικότητα η αμφισβήτηση αυτή τους οδηγούσε στην ακριβώς αντίθετη στάση ζωής. Τους οδηγούσε στην αδράνεια. Τους οδηγούσε στην άποψη, αφού δεν μπορώ να πω ούτε ποια άποψη πρέπει να προτιμήσω, η στάση ζωής που επιλέγω είναι η εποχή. Είναι ας κρατήσουμε τα πράγματα ως έχουν,
ακριβώς όπως είναι, γιατί δεν έχω κανένα λόγο να πιστέψω ότι αν τα αλλάξω, τα πράγματα θα βελτιωθούν. Και αυτό ταυτίζεται πλήρως και με τον σύγχρονο συντηρητισμό, όπως τον επινόησε ο Έντμουντ Μπούρκε, ο Άγγλος δηλαδή που την εποχή της Γαλλικής Επανάστασης, Άγγλος πολιτικός φιλόσοφος, έλεγε ότι δεν έχω κανένα λόγο να πιστέψω ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα με όλες αυτές τις βίαιες αλλαγές που γίνονται στη Γαλλία, τις απεχθάνω με τις βίαιες αλλαγές, άρα υποστηρίζω ουσιαστικά το παλιό καθεστώς. Και αυτό είναι το βαθύτερο κίνητρο. Αλλά όταν διατυπώνεται, όταν έχεις αυτό το διατάφτα διατυπωμένο ως μια αντιδραστική θέση, ότι ναι, θέλω να διατηρήσω το παλιό καθεστώς, τότε είναι ξεκάθαρος ο στόχος. Όταν όμως διατυπώνεται ως σκεπτικιστική θέση, ώστε δεν έχω κανένα λόγο να πιστέψω ότι τα πράγματα θα βελτιωθούν έτσι, τότε αυτός που το διατυπώνει ακούγεται πιο έξυπνος, πιο μετρημένος. Standing on the fence που λένε οι Άγγλοι. Δηλαδή ανάμεσα στα δύο οικόπεδα, ούτε από τη μια ούτε από την άλλη. Και αυτό είναι μια συμβουλή στον αγγλοσαξονικό κόσμο, διότι είναι ένας τρόπος να μην προσβάλλεις κανέναν, ένας τρόπος να δείχνεις έξυπνος. Αλλά ας περάσω σε κάποια συγκεκριμένα παραδείγματα, διότι ο σκεπτικισμός θα μπορούσε να πει κανείς ότι ήταν ολόκληρη επιστήμη. Είναι μια τεράστια κατασκευή επιχειρημάτων. Είναι απέραντος. Είναι πάρα πολλοί τρόποι με τους οποίους μπορείς να διατυπώσεις το σκεπτικιστικό επιχείρημα. Στην ουσία θα μπορείς να το πεις, με το οποίο μπορείς να κάνεις αποδόμηση της οποιασδήποτε θέσης και με τρόπο ώστε να ακούγεται έξυπνο. Εμένα φυσικά δεν με πείθει, διότι κάθε πρόταση και κάθε τι που ακούω, οποιοσδήποτε το λέει, το σκέπτομαι με βάση το πρώτο και το δεύτερο μήνυμα. Δηλαδή, ποιο είναι το πρώτο μήνυμα, σε ποιους απευθύνεται, τι κοινό έχει αυτός που το λέει και ποιο είναι το δεύτερο μήνυμα το οποίο αναμένω να δημιουργήσει σε αυτό το κοινό. Για παράδειγμα, μιλάει ένας συντηρητικός πολιτικός, απευθύνεται σε μια συντηρητική πελατεία. Για παράδειγμα, μια ξενοφοβική πελατεία ή μια πελατεία που φοβάται τους μετανάστες. Και λέει ότι εγώ δεν παίρνω άποψη, σας λέω, απλά σας αναφέρω ότι έγινε αυτό το έγκλημα και ότι η αστυνομία απέφυγε να πει ότι ο εγκληματίας ήταν, για παράδειγμα, Τούρκος, Αλβανός, Μουσουλμάνος ή οτιδήποτε. Εγώ δεν λέω τίποτα, εγώ απλά σας εκθέτω την είδηση και σας αφήνω να σκεφτείτε γιατί άραγε απέφυγε η αστυνομία. Αυτό βέβαια είναι ένας χοντροειδής τρόπος να περάσει ένα δεύτερο μήνυμα. Δηλαδή, εγώ σου παριστάνω τον ιδέτρο, μπορεί καν να μην στο πω αυτό ότι σε κατευθύνω εκεί, μπορώ να το αναφέρω ηρίστο εμπαρόδο. Παρ' όλα αυτά, κατευθύνω τη σκέψη σου να βγάλει κάποια δεύτερα συμπεράσματα και το κοινό στο οποίο απευθύνεται περιμένω να βγάλει αυτά τα συμπεράσματα. Αυτό είναι ένα δεύτερο μήνυμα. Όταν το βλέπω αυτό το δεύτερο μήνυμα, ξέρω τι συναισθήματα και τι δράση, σε ποια γραμμή σκέψης προσπαθεί να με οδηγήσει αυτός που τα λέει αυτά. Και από εκεί κρίνω. Όταν κάποιος, για παράδειγμα, μου λέει ότι στο Ιράν έγινε αυτό, ότι κατά τέτοιο λέω ένα νέο, συνήθως ένα ψεύτικο νέο, ότι συνέβη αυτό σε μία νεαρή η οποία κατά τη γνώμη κάποιον έπαθε κάτι σε ένα αστυνομικό τμήμα επειδή δεν φορούσε την αρμόζουσα ενδυμασία για τα ήθη του Ιράν και εγώ απλά σας το αναφέρω, αλλά ξέρω ότι απευθύνεται προσπαθώντας να δημιουργήσει μια πολιτική θέση ενάντια στην επανάσταση των φρουρών του Ιράν. Και αυτό, γνωρίζοντας πού θέλει να μου οδηγήσει, βγάζω τα συμπεράσματα. Άρα δεν μένω ποτέ στο πρώτο μήνυμα. Και αυτός είναι και ο λόγος που δεν ακούω τα δυτικά μέσα, διότι είναι γεμάτα με τέτοιου είδους, δεν τα παίρνω στα σοβαρά, γιατί είναι γεμάτα με τέτοιου είδους διαχειρισμό και
παριστάνουν πάντοτε, παίρνουν μια ψεύτικη ουδετερότητα. Αλλά ας περάσω κατευθείαν σε κάποια παραδείγματα για να γίνουν πιο κατανοητό το είδος της ρητορίας, διότι είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβουν, διότι αυτοί οι άνθρωποι επιστρατεύονται αυτή τη στιγμή, όχι ότι δεν επιστρατεύτηκαν τα τελευταία 3 χρόνια, επιστρατεύτηκαν και σε μεγάλο βαθμό. Επιστρατεύτηκαν για να αποδομήσουν τη Ρωσία, την Κίνα, το Ιράν, τη Βόρεια Κορέα, τη Ζιμπάμπουε, να λιδωρήσουν αυτούς που αποκαλούν δικτάτορες της Αφρικής, δηλαδή τους επαναστάτες της Αφρικής, αυτούς που προσπάθησαν πραγματικά να διώξουν τις ΜΚΟ από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις που χρηματοδοτούνταν από το USAID, αυτούς που προσπαθήσαν να γκρεμίσουν την νεοαπικιοκρατία, όλους αυτούς προσπαθούσαν να τους αποδομήσουν και χρησιμοποιούν αυτά τα ύπουλα όπλα, τα όπλα του σκεπτικισμού, διότι το όπλο του ειδονισμού, δηλαδή δεν βαριέσαι, παρατήστε τα όλα την πολιτική και δείτε την επίδειξη εσωρούχων από το Παρίσι, αυτά απευθύνονται σε άλλο κοινό. Σε κοινό που ήδη καμένο. Είναι κοινό που ήδη έχει επιλέξει να απομακρυνθεί από την πολιτική και την πολιτική σκέψη. Όπως και το κοινό του στοικισμού. Ασχολήσου με τα δικά σου, απομακρύνσου, μην μπερδεύεσαι, και αυτό είναι ήδη καμένο. Αλλά οι σκεπτικιστές απευθύνονται και δηλητηριάζουν ακριβώς αυτούς που θα μπορούσαν να έχουν πολιτική δράση, και ο τρόπος για να αναγνωρίσεις πάντοτε ένα σκεπτικιστή όταν μιλάει, να ρωτάς ποιο είναι το δεύτερο μήνυμα. Αν το δεύτερο μήνυμα, αν ο τρόπος που σε κάνει να νιώθεις είναι η αδράνεια, τότε αυτός που μιλάει μάλλον είναι ένας σκεπτικιστής. Ας περάσω σε κάποια παραδείγματα. Ποιος μου λέει εμένα ότι η Κίνα δεν θα γίνει μια ιμπεριαλιστική δύναμη, ίδια και χειρότερη από τις Ηνωμένες Πολιτείες? Ποιος μου λέει ότι η Ρωσία δεν θα γίνει το ίδιο? Ποιος μου λέει ότι η Ρωσία δεν θα εκμεταλλευτεί την Ελλάδα, αν ποτέ η Ελλάδα πάει στους BRICS, αν ποτέ η Ελλάδα αλλάξει στρατόπεδο και πάει με το στρατόπεδο με το λεγόμενο πολιτιστικό τόξο, ορθόδοξο τόξο, όπως θέλετε πείτε, των χωρών που είχαν σχέση με την αρχαιότερη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, ή με αυτούς που έχουν ιστορικούς δεσμούς με τη Ρωσία, ακριβώς διότι η Ρωσία ήταν η χώρα η οποία συνέβαλε στην Ελληνική Επανάσταση και απελευθέρωση. Όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά των Βαλκανίων. Ποιος μου λέει? Το ποιος μου λέει είναι το πιο χοντροειδές ίσως σκεπτικιστικό επιχείρημα. Δεν υπάρχει απάντηση στο ποιος μου λέει. Κανένας δεν μου λέει εμένα αυτή τη στιγμή που μιλάω ότι δεν θα μου πέσει ένας μετεωρίτης στο κεφάλι και όλα αυτά που κάνω αυτή τη στιγμή είναι μάτα και ανόητα. Κανένας δεν μου λέει για οποιαδήποτε απόφαση. Κανένας δεν σου είπε ποτέ για οποιαδήποτε σοβαρή απόφαση έχεις πάρει στη ζωή σου. Ιδίως για τις πολιτικές. Υπάρχουν και ένα άλλο, λίγο πιο συγκεκαλυμμένο σκεπτικιστικό επιχείρημα. Ας περιμένουμε να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Θα δούμε. Για την ώρα φαίνονται έτσι, μπορεί στο μέλλον να είναι αλλιώς. Περίμενε για απάντηση. Αναμείνατε στο ακουστικό σας. Όπως μπορεί να δεις μια ωραία γυναίκα και να πεις ας περιμένουμε, μπορεί να έρθει και με καμία καλύτερη. Και μπορείς να περιμένεις έτσι για όλη σου τη ζωή. Πάλι ουσιαστικά είναι μια πρόσκληση σε αδράνεια. Μπορεί να γίνεται με έναν πιο συγκεκαλυμμένο τρόπο, αλλά η αναβολή είναι ένας τρόπος για να οδηγηθεί στην αδράνεια. Αναβάλλοντας, γιατί και την επόμενη φορά πάλι θα σου πει ας περιμένουμε. Πάλι ακόμα δεν είναι όριμα τα πράγματα. Δεν υπάρχει λοιπόν εδώ πέρα, δεν υπάρχει ακόμα, δηλαδή στο διενεκές δεν θα υπάρχει συμπέρασμα. Ενώ το πρώτο επιχείρημα, δηλαδή ποιος μου λέει ότι, είναι ότι δεν υπάρχει έτσι κι αλλιώς καμία απάντηση. Τρίτος σκεπτικιστικός τρόπος αποδόμησης των πραγμάτων. Δεν υπάρχει ηθική πολιτική. Δεν υπάρχει ηθική. Γενικώς. Δεν υπάρχει... Όλα τα κράτη είναι το ίδιο ιμπεριαλιστικά. Ποιος μου λέει εμένα ότι υπάρχει διαφορά? Εδώ υπάρχει μια
ακόμα έτσι πιο συγκεκαλυμμένη σκεπτικιστική θέση, διότι δεν υπάρχει καμία αξία, καμία διαφορά, κανένας λόγος κινητοποίησης αν υιοθετήσεις μια τέτοια θέση. Υιοθετώντας αυτή τη θέση, και αυτή η θέση βέβαια ταυτίζεται με τη θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, το οποίο από την αρχή της σύγκρουσης στην Ουκρανία αυτό έλεγε, ότι έχουμε να κάνουμε με σύγκρουση δύο ιμπεραλιστών, άρα δεν μας αφορά, δεν αφορά τους λαούς, δεν αφορά εμάς τους καθαρούς κομμουνιστές, τους καθαρούς σοσιαλιστές κτλ. Το ενδιαφέρον είναι ότι όλα αυτά τα λένε οι υποτιθέμενοι σοσιαλιστές και κομμουνιστές της καρέκλας στα δυτικά κράτη. Διότι αυτού του είδους η επιχειρηματολογία δεν ακούγεται εκεί που γίνονται πραγματικές επαναστάσεις, δεν ακούγεται στην Αφρική. Και εδώ απαντάω στο ερώτημα γιατί παρακολουθώ τόσο πολύ τα μέσα της Αφρικής. Γιατί έχω συγχαθεί όλη αυτή την υποκρισία. Αυτή είναι η απλή απάντηση. Σκέφτεσαι για να βγάλει συμπεράσματα. Όποιος δεν σκέφτεται για να βγάλει συμπεράσματα δεν είναι καν μαρξιστής. Άλλωστε αυτό δεν είναι και αυτό που γράφτηκε ως επίμετρο, ως επικίδιο στο Μάρξ. Ότι ο σκοπός, η φιλοσοφία πάντοτε ήθελε να ερμηνεύει τον κόσμο, αλλά ο σκοπός της δεν είναι να τον ερμηνεύσουμε, αλλά να τον αλλάξουμε. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία ηθική, καμία διάκριση. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτοί που τα λένε αυτά, ότι δεν υπάρχει καμία ηθική πολιτική, δεν έχουν τη συνέπεια να στρέψουν αυτό το σκεπτικιστικό επιχείρημα και στον ίδιο τον εαυτό τους. Κατά αυτόν τον τρόπο είναι και αυτοί δογματικοί, δηλαδή είναι υποκριτές, διότι τουλάχιστον οι αρχαίοι σκεπτικιστές είχαν την πνευματική εντιμότητα να χρησιμοποιούν τα όπλα του σκεπτισμού και ενάντια στον εαυτό τους. Δηλαδή δεν λέγανε ότι εμείς διαφέρουμε από τους υπόλοιπους, ότι εμείς έχουμε να πούμε κάτι καλύτερο, κάτι σημαντικότερο από τους υπόλοιπους. Ενώ αυτοί χρησιμοποιούν τα σκεπτικιστικά επιχειρήματα εναντίον αυτών που κάνουν πραγματικές επαναστάσεις και για τον εαυτό τους κρατούν τον ελεφάντινο θρόνο της υψηλής θεωρίας και του αυτοθαυμασμού. Ας περάσω σε ένα άλλο, ακόμα βαθύτερο και πιο συγκεκαλυμμένο σκεπτικιστικό επιχείρημα. Αυτό σκοπεύει να σου πει ότι δεν υπάρχει κανένα ηθικό επιχείρημα, ηθικό υποκείμενο μάλλον. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένας έτσι ώστε να υλοποιεί την ηθική, ακόμα και αν αυτή υπάρχει. Είναι η λεγόμενη περίφημη παγίδα του Θουκυδίδη, που ανακάλυψαν οι μεγάλοι Αμερικανοί ψευδοϊστορικοί και την υιοθέτησε και ο Μερσάιμερ. Τι λέει η παγίδα του Θουκυδίδη? Με επίκληση φυσικά στο Θουκυδίδη, στην περίφημη ιστορία περί Μιλισσίων, ότι η υπερδύναμη όχι απλά κάνει αυτά που κάνει γιατί από εγωισμό, απληστία κτλ, αλλά είναι υποχρεωμένη να τα κάνει διότι φοβάται. Αυτό υποστηρίζει ο Μερσάιμερ, ότι η υπερδύναμη, ο Μερσάιμερ ο γνωστός γεωπολιτικός, ότι η υπερδύναμη είναι αναγκασμένη να πολεμάει και να καταπιέζει και να καταστρέφει και να εμποδίζει οποιαδήποτε άλλη δύναμη να ανέβει, με βία, με οικονομικό πόλεμο, με τα πάντα, διότι νιώθει ανασφάλεια, διότι δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Είναι ένας νόμος της φύσης. Άρα δεν υπάρχει κανένα ηθικό υποκείμενο όσον αφορά τα κράτη. Μιλάμε, ακόμα και η πολιτική δεν είναι τίποτα άλλο παρά πιόνια αυτής της και αναγκασμένοι να υπηρετούν αυτή την ιστορική αναγκαιότητα. Άρα μιλάμε για ηθικό μηδενισμό και κινησμό ουσιαστικά. Αυτή βέβαια η άποψη είναι ανιστόρητη, διότι αγνοεί τον τρόπο με τον οποίο το πιο χοντρό πράγμα μέσα σε αυτόν τον πλανήτη, το μεγαλύτερο ιστορικό γεγονός, είναι το αρχαιότερο κράτος στον πλανήτη, η Κίνα, το οποίο επιβίωσε επί χιλιοτηρίδες ακολουθώντας την ακριβώς αντίθετη συνταγή. Όχι με συγκρούσεις, αλλά χρησιμοποιώντας μια πολιτική πολύ πιο συντηρητική, χωρίς επιθέσεις, χωρίς με γειτονικά κράτη, ακριβώς επειδή αυτή η πολιτική τελικά είναι και πιο αποτελεσματική. Αυτή την ιστορική πραγματικότητα την αγνοούν και αυτή την θεωρητικολογία τη χρησιμοποιούν ως αποδόμηση ενάντια σε οτιδήποτε. Άρα με αυτή τη λογική, γιατί να υπάρχουν ηθικά κινήματα?
Γιατί στρέφεις αυτό το σκεπτικιστικό επιχείρημα μόνο ενάντια στα κράτη? Γιατί δεν το στρέφεις και ενάντια σε οποιαδήποτε κίνημα, για να διαλυθούμε και να πάμε όλοι στα σπίτια μας και να παρακολουθούμε απλά πώς αλληλοσφάζονται οι διάφοροι αντίπαλοι χωρίς να συμμετέχουμε. Αυτό είναι το βασικό παραμύθι της γεωπολιτικής. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος της γεωπολιτικής. Η γεωπολιτική μιλάει για παγίδα, ουσιαστικά μιλάει για τη γεωγραφία που δημιουργεί ιστορικές αναγκαιότητες. Για τα κράτη που βρέθηκαν εκεί που βρέθηκαν και είναι αναγκασμένα να δράσουν με τον τρόπο που δρούνε, ανάλογα με τους πόρους τους, ανάλογα με τον τρόπο, ακόμα και με τις παραδόσεις τους, ανάλογα με τον τρόπο, με τη γεωγραφία, με τους πόρους, με τις γειτονικούς λαούς, με τα μεγέθη τους κτλ. Άλλος ένας τρόπος. Δεν υπάρχει αποδεδειγμένα σωστή δράση. Δηλαδή, ένα επίπεδο πιο βαθιά. Ακόμα και αν δεχτείς ότι υπάρχει ένα ηθικό υποκείμενο, εγώ σου μπλοκάρω το να περάσεις από αυτήν την διαπίστωση σε μια οποιαδήποτε δράση. Ποιος μου λέει εμένα, για παράδειγμα, ότι θα είναι καλύτερα να πάμε με τους BRICS? Ακόμα και αν δεχτώ ότι οι BRICS είναι καλύτεροι, ακόμα και αν δεχτώ ότι οι BRICS κάνουν εμπόριο σε εθνικά νομίσματα, ακόμα και αν δεχτώ ότι οι BRICS εργάζονται για την αποδαλαιοραιοποίηση, δηλαδή για να σταματήσει ο υπόλοιπος πλανήτης να δίνει φόρο υποτελείας στις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες εκδίνουν νόμισμα, δίνουν χαρτί ή νουμεράκια στον υπολογιστή και παίρνουν τα προϊόντα από όλο τον πλανήτη ουσιαστικά δωρεάν, ακόμα και αν παραδεχτώ ότι αυτοί κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση, ποιος μου λέει εμένα ότι θα είναι καλύτερα αν πάμε εκεί? Δηλαδή αν κάνω κάτι με βάση αυτή τη γνώση. Δεν υπάρχει καμία αποδεδειγμένα σωστή δράση. Ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις τι μπορεί να προκύψει. Και φυσικά, άμα είχε ακολουθήσει αυτό το επιχείρημα ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης, όταν ήταν αραχτός στη Ζάκυνθος, άνω των 50 πετυχημένος κτηνοτρόφος, δεν θα είχε γίνει καμία επανάσταση στην Ελλάδα, δεν θα υπήρχε κανένα ελληνικό κράτος ενδεχομένως. Αν το κάναν και οι υπόλοιποι, ο Ανδρούτσος, αντί να πυροβολάνε, να ληστεύουν και τέλος πάντων να κάνουν επανάσταση, διάβαζαν το Σέξο τον Εμπειρικό. Είπα πριν ότι είναι μεγάλος, νάτος είναι εδώ. Μου λείπει και ένας τόμος, πήγε στα δανεικά και αγύριστα. Όλο αυτό είναι επιχειρήματα αδράνειας. Όλο αυτό. Εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό να το διαβάσει κανένας για να αναγνωρίζει τη ρητορία, όχι για να τα υιοθετήσει βέβαια. Και τέλος πάντων, αν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης το έριχνε σε τέτοιες σπουδές, θα είχε ξεπεράσει τον Κοραή, θα ήταν τεράστιος, μεγάλος διανοούμενος, φυσικά, των Επτανήσων, έτσι. Θα είχε Αγγλική Αυτοκρατορία εκεί πέρα, εδώ θα είχαμε Οθωμανική, ενδεχομένως θα είχαμε αφομοιωθεί όπως οι Κούρδοι τώρα. Τέλος πάντων, κάποιοι μπορεί και να το προτιμούσαν αυτό. Θα είχαμε έναν τεράστιο διανοούμενο, έναν κτηνοτρόφο που έγινε τεράστιος διανοούμενος. Ευτυχώς δεν επέλεξε τέτοια πορεία. Λοιπόν, και πέρα από την αμφισβήτηση της δράσης, θα μιλήσω τώρα για ένα άλλο τρόπο, ακόμα πιο ύπουλο. Εγώ το λέω BBC-τιδα και μου αρέσει να το λέω BBC-τιδα διότι είναι ολόκληρη τεχνική, την οποία τη διδάσκονται οι δημοσιογράφοι του BBC και η τεχνική αυτή συνίσταται σε μια προσποίηση ότι εμείς εδώ δεν προβάλλουμε απολύτως καμία άποψη. Είμαστε δημοσιογράφοι. Τι σημαίνει δημοσιογράφοι? Θα ακουστεί και η μία άποψη, θα ακουστεί και η άλλη. Δεν είπαμε τίποτα. Αυτού του είδους λοιπόν η BBC-τιδα είναι η ψευδής αντικειμενικότητα. Η ψευδής αντικειμενικότητα υιοθετεί την άποψη, μάλλον προσποιείται ότι υπάρχει μια αντικειμενική πραγματικότητα, το οποίο δουλειά είναι να προβάλλει ο
σε εισαγωγικά αντικειμενικός δημοσιογράφος, ο οποίος δεν λέει απολύτως τίποτα, δεν σου λέει τι να σκεφτείς, απλά σου παρουσιάζει καλεσμένους που είπαν αυτό. Δεν σου λέω λοιπόν ότι, για παράδειγμα, όπως λέει η δυτική προπαγάνδα τώρα, ότι ο Τζεορτζέσκου πληρώθηκε από τη Ρωσία, ότι είναι πράκτορας κτλ. Άρα καλά κάναμε και τον απαγορεύσαμε, ακυρώσαμε τον πρώτο γύρο των εκλογών στις 6 πριν από 3 μήνες, στο Νοέμβρη του 24, και άρα καλώς κάναμε και καλώς έκαναν και όλη η ευρωπαϊκή ελίτ που τον ακύρωσε. Απλά σας λέμε ότι αναφέρουμε τα νέα, ότι αυτό είπε ο δικαστής, αυτό είπε το συνταγματικό δικαστήριο, στο αναφέρομαι κύρος κτλ. Και μετά βγάζω και κάποιον διαδηλωτή να φωνάζει υπέρ του Τζεορτζέσκου για να ακουστεί υποτίθεται και η αντίθετη άποψη και να βγάλει από μόνος του τα συμπεράσματά του ο πανέξυπνος ακροατής, ο οποίος κατευθύνθηκε επιδέξια από το BBC να βγάλει τα συμπεράσματά του. Το ίδιο κάνει το BBC και με την υπόθεση της γενοκτονίας στην Παλαιστίνη. Αυτή τη στιγμή γίνεται γενοκτονία. Και εγώ για άλλα τυρβάζω, θα μου πείτε. Αλλά ελπίζω όση ώρα μιλάω τώρα να καταλάβετε ότι εμένα με ενδιαφέρει το συγκεκριμένο. Άλλωστε για όλα τα παραδείγματα που επέλεξα είναι πάνω κάτω πολιτικά. Γιατί εμένα η πολιτική με ενδιαφέρει και το πολιτικό αποτέλεσμα. Δεν με ενδιαφέρουν οι αφηρημένες αναλύσεις όλων αυτών των ατελείωτων περικοκλάδων της σκέψης και ρητορίας που εφήβραν ο Πύρον ως έξω ο εμπειρικός, ο Πύρον βέβαια ως έξω ο εμπειρικός, ως ιστορικός σχολής, αλλά και ο ίδιος σκεπτικιστής και γιατρός μάλιστα, και οι σκεπτικιστές όπως ο Αρκεσίλαος ή ο Πύρωνας. Με ενδιαφέρουν τα πρακτικά αποτελέσματα και όλα αυτά έχουν υιοθετηθεί. Αλλά ας τελειώσω τα πρακτικά αποτελέσματα, να πω το τελευταίο και το πιο ύπουλο. Και συγγενεύει με την BBC, αλλά είναι ακόμα πιο ύπουλο. Τα πράγματα είναι πολύπλοκα, έτσι θα το ονομάσω. Είναι ο ακαδημαϊσμός. Είναι όταν, αντί να σου πω ευθέως παράτατα, μην κάνεις τίποτα, σου προβάλλω μια εξαιρετικά πολύπλοκη απάντηση, η οποία από μόνη της σε σοκάρει και σε οδηγεί στην παραίτηση. Για να δώσω ένα παράδειγμα, ας πούμε από το επάγγελμά μου, το ιατρικό, μπορεί ένας γιατρός να το ρωτήσει ένας ασθενής γιατί πρέπει να κάνω αυτή την επέμβαση και να του απαντήσει χρησιμοποιώντας την πιο ακαταλαβίστικη νομεκλατούρα, περίεργους όρους κτλ. Έτσι ώστε να του πει στο τέλος κατάλαβες, γνωρίζοντας ότι δεν κατάλαβε τίποτα, αλλά αποδέως ο ασθενής θα πει κατάλαβα και θα συμφωνήσει, γιατί ντρέπεται να πει ότι δεν κατάλαβα απολύτως τίποτα. Αυτό μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Μπορεί να γίνει με βαρύγδουπες δίθεν εμβριθείς οικονομικές αναλύσεις, με βαρύγδουπες δίθεν εμβριθείς φιλοσοφικές αναφορές, με βαρύγδουπες δίθεν εμβριθείς γεωπολιτικές αναλύσεις. Ουσιαστικά είναι η παραίτηση. Ακόμα και με ευθεία επίκληση στην αυθεντία. Όπως το κάνουν κάποιοι. Λένε αφήστε τα αυτά για μας που είμαστε ιστορικοί. Αφήστε τα αυτά για μας που είμαστε ακαδημαϊκοί. Το έχουν κάνει. Κρίνει κανένας τον καθέναν από τους καρπούς του. Αυτό είναι μια προαιώνια αλήθεια. Δεν χρειάζεται να ανατρέξει κανείς στην παραβολή με τη σικιά, νομίζω στο Ευαγγέλιο. Ποιοι είναι οι καρποί όλων αυτών των πραγμάτων, τι είναι το κοινό σε όλα αυτά. Δηλαδή το κοινό στο ότι δεν υπάρχει καμία απάντηση, στο ψευδοεπιχείρημα δεν υπάρχει ακόμα συμπέρασμα, και θα το ξαναπώ αυτό και αύριο και μεθαύριο, ότι δεν υπάρχει ηθική πολιτική, ότι δεν υπάρχει ηθικό υποκείμενο, δεν υπάρχει καμιά αποδεδειγμένα σωστή δράση, ότι τα πράγματα είναι πολύπλοκα,
η BBC είδα ότι θα τα πούμε έτσι, θα τα πούμε και αλλιώς και βγάλτε μόνο σας τα συμπεράσματα, και η παραίτηση. Όλα αυτά έχουν ένα κοινό, ουσιαστικά την αδράνεια. Και κάθε φορά που νιώθεις μετά από όταν ένας άνθρωπος σου έχει μιλήσει ή όταν ένας παρουσιαστής τηλεόρασης σου έχει μιλήσει, όταν εγώ σου έχω μιλήσει ή οποιοσδήποτε πει κάτι και εκεί που σε οδηγεί η αδράνεια, εκεί που σε οδηγεί η σύγχυση, τότε έχεις καταλάβει το βαθύτερο στόχο του. Γιατί δεν μπορεί να μην το καταλαβαίνει και ο ίδιος. Όταν λοιπόν σήμερα, για να επιστρέψω στο σήμερα, συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν, δηλαδή στη Ρουμανία έχουμε ένα πραξικόπημα. Ολοκληρώνεται το πραξικόπημα. Πριν από λίγες μέρες συλλάβανε τον Τζορτζέσκου στον δρόμο, τον υποχρεώσανε να πάει για κατάθεση. Εκεί του είπανε ότι κατηγορείται για παραβίαση του συντάγματος, του δώσαν χοντρές κατηγορίες που ουσιαστικά ισοδυναμούν με προδοσία, και προχθές είχαμε το Συνταγματικό Δικαστήριο της Ρουμανίας να αποφαίνεται ότι ναι, έγιναν όλες αυτές οι παραβιάσεις. Ποιοι τα λένε αυτά? Αυτοί που παραβιάσαν αυτοί που ακυρώσαν τον πρώτο γύρο των εκλογών, άρα παραβιάσαν το Σύνταγμα. Αυτοί που βάλανε εντελώς παράνομα αντισυνταγματικά στη Ρουμανία κρατήσανε τον Ιωάννης για πρόεδρο και μετά εντελώς αντισυνταγματικά ενάντια στις προβλέψεις του Συντάγματος και μετά τον αντικαταστήσαν με ένα άλλο όργανο. Αυτοί κατηγορούν αυτόν που κέρδισε με τα δικά του μέσα, ανεξάρτητα αν συμφωνώ ή διαφωνώ. Διαφωνώ σε πάρα πολλά με τον Τζορτζέσκου, ιδίως στη στάση του εναντί του Ισραήλ και του Νετανιάχου, τους οποίους στηρίζει. Αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι κέρδισε τον πρώτο γύρο των εκλογών και άμα γίνει δεύτερος γύρος θα κερδίσει. Δεν αλλάζει το γεγονός ότι παραβιάστηκαν οι κανόνες του παιχνιδιού. Έχουμε λοιπόν αυτά. Έχουμε τον συμβιβασμό και το ξεπούλημα στο Κογκό, όπου ο Τσισεκέντι, για να υπερασπίσει τη χώρα του έναντι της Ρουάντας, αποφάσισε να τα κάνει πλακάκια με ποιον? Μα με τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ευρώπη, γνωρίζοντας ότι αυτές οι δυτικές δυνάμεις, αυτοί οι απεικιοκράτες είναι αυτοί που βρίσκονται τα τελευταία 30 χρόνια και ακόμη πιο πίσω από τη δολοφονία του Λομούμπα το 1962, αυτοί είναι που βρίσκονται πίσω από την νεοαπεικιοκρατική καταλήστευση του Κογκό. Αποφάσισε να τους καλέσει να πάρουν και αυτοί μέρος στη λαιλασία του Κογκό, να αγοράσουν και αυτοί φθηνές πρώτες ύλες, σπάνιες γεές, αυτές που ενδιαφέρουν τις Ηνωμένες Πολιτείες, τις ενδιαφέρουν ιδίως τώρα που ξεκινάει ο μεγάλος εμπορικός πόλεμος με την Κίνα και η Κίνα που έχει σχεδόν το 70% της παγκόσμιας παραγωγής βάζει αντίμετρα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λοιπόν, συμβαίνουν αυτά τα τρελά. Φυσικά συμβαίνει το ξεπούλημα της Ευρώπης. Λίγο με ενδιαφέρει, αλλά το βρίσκω πολύ διδακτικό για την Ευρώπη να καταλάβει τη θέση της, την πραγματική της θέση, η επίθεση των Ηνωμένων Πολιτειών ενάντια στην Ευρώπη. Θα μου πείτε τώρα, πρέπει να το καταλάβουν. Τόσο καιρό όταν ανατινάζαν τον Nord Stream 2, αυτοί επίλεξαν οι Γερμανοί την λογική της Τουρθοκαμήλου. Είχαν χώσει το κεφάλι μέσα στην άμμο. Τώρα, επειδή δεν το καταλάβανε, τους το λέει ευθέως ο κύριος Τραμπ και πολύ καλά κάνει. Και τους το λέει και τους βάζει και τον οικονομικό πόλεμο. Ξεσπάθωσε βέβαια και ο Καναδάς με τον αστείο πρωθυπουργό του. Τέλος πάντων, αυτόν που αποκαλεί ο Τραμπ διοικητή. Τέλος πάντων. Συμβαίνουν όλα αυτά. Συμβαίνει ο Μακρόν που δηλώνει ότι θα κάνει ακόμα ευρωστρατό, αλλά τα μαζεύει σιγά σιγά. Τα μαζεύει και ο Στάρμερ. Η Μελώνη, το ποντίκι της Ιταλίας, υφίβρε το εξής καταπληκτικό, ότι ναι μεν να μην μπει η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ, αλλά να της δώσουμε εγγυήσεις ισοδύναμες με το άρθρο 5. Δηλαδή είναι μεν αλλά να μην το πούμε ΝΑΤΟ, να μην το πούμε Γιάννη, να το πούμε Γιαννάκη. Και φυσικά περιμένει τι, να το ανεχθεί αυτό η Ρωσία? Θα παίξει η Ρωσία με λεκτικά παιχνίδια? Θα πούμε το ΝΑΤΟ Μίτσο και όλα θα επιληθούν? Ο υπερφύαλος λόγος του Τραμπ στο Κογκρέσο. Και αν εγώ λέω ότι
αυτή η χρονιά είναι σημαντικό των τελευταίων 500 χρόνων και κάποιος με πει υπερφίλος, τι να πει κανείς τώρα για τον Τραμπ, ο οποίος δηλώνει ότι η προεδρία του είναι η σημαντικότερη που υπήρξε ποτέ, όχι απλά στις Ηνωμένες Πολιτείες, ότι είναι μεγαλύτερος με δεύτερον τον Ουάσιγκτον, αν δεν κάνω λάθος, αλλά και ότι δεν θα υπάρξει ποτέ τέτοια προεδρία και τέτοια αναγέννηση του αμερικανικού έθνους, ούτε θα υπάρξει ποτέ τέτοια αναγέννηση έθνους και τόσο σημαντικός γενικός και ορίστος ηγέτης. Αυτός και το καβάλισε, δηλαδή αν αυτά που λένε υπερφύαλα, αλλά είναι εξαιρετικές οι εποχές γιατί ζούμε ουσιαστικά την κατάρρευση της δυτικής αποικιοκρατίας, του μεγαλύτερου εγκλήματος και σκόπιμα δεν ανέφερα άλλα εγκλήματα όπως για παράδειγμα το Χίτλερ, το συνηθισμένο φόβητρο, το συνηθισμένο μπαμπούλα στη Δύση. Γιατί δεν τον ανέφερα, διότι πολύ απλά ο Χίτλερ είναι μπαμπούλας εδώ στη Δύση, γιατί αυτό νιώσαν πάνω στο τομάρι του οι Δυτικοί. Όλους τους υπόλοιπους μπαμπούλες που εξαπολύσανε εναντίον της Αφρικής, εναντίον του υπόλοιπου πλανήτη, όλους τους υπόλοιπους αυτούς μπαμπούλες, όλους αυτούς τους μεγάλους εγκληματίες και τους αγνοούμε και τους παραγράφουμε από την ιστορία. Και αυτό θα το πληρώσουμε. Θα το πληρώσουμε διότι η ιστορία που γνωρίζουμε είναι μια τελείως ευρωκεντρική ιστορία, μια ψεύτικη ιστορία. Και τώρα που ο παγκόσμιος νότος ανεβαίνει με τη βοήθεια της Κίνας, οι Κινικοί θα πούν για τους δικούς της λόγους το κάνει η Κίνα, αυτοί που βλέπουν σε βάθος την ιστορία της Κίνας θα καταλάβουν ότι αυτό είναι μια πολιτική και ρεαλιστική αλλά και ηθική και ανταποκρίνεται και στις αξίες της Κίνας, διότι στην τελική για να υπάρχει ένα έθνος και ένα κράτος χρειάζεται κάποιες αξίες. Αντίθετα από ό,τι πιστεύουν πειρατικά κράτη όπως για παράδειγμα η Βρετανική Αυτοκρατορία, η οποία είναι φυσικό όταν ιδρύθηκε με τη βοήθεια ενός κουρσάρου, κρατικού κουρσάρου, όχι πειρατή, δηλαδή κουρσάρου, πειρατή με κρατική επιχορήγηση του Francis Drake, με την επιχορήγηση λοιπόν της Ελισάβετης Β, πιθανώς ερωμένη του, αλλά αυτό δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι ένα τέτοιο κράτος λατρεύει την αρπαχτή και είναι φυσικό να καταλήγει σε τύπους σαν τον Πάλμερστον που λέει ότι δεν υπάρχουν φίλοι αλλά μόνο συμφέροντα, σταθερά συμφέροντα για την Βρετανική Αυτοκρατορία, ή τύπους σαν τον Τζόρτσιλ που θέλανε να πολεμήσουν τη Γερμανία και τον άξονα μέχρι τέλος τελευταίας ρανίδας αίματος του κάθε Αυστραλού, Νεοσιλανδού, Ινδού, Πακιστάνου κτλ. Πακιστάν δεν υπήρχε τότε, Βρετανικής Ινδίας. Όλων των υπηκών της αυτοκρατορίας τους, δηλαδή τους οποίους τους χρησιμοποιούσαν για αυτόν τον τρόπο. Ας είναι. Η εποχή μας έχει πολλές ομοιότητες, κατά τη γνώμη μου, έχουμε αυτή τη στιγμή ζώντας την κατάρρευση της Αμερικανικής Αυτοκρατορίας. Είναι αυτοκρατορία, άλλωστε πρέπει να σκεφτεί κανένας και τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Και τότε, όταν κατέρεε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, είχαμε παρόμοια φαινόμενα. Όπως δηλαδή αυτός ο στόμφος, αυτό το μεγαλείο που θέλει να δείξει προς τα έξω ο Τραμπ, είμαι εδώ, υπάρχω, εγώ θα ξαναδημιουργήσω τις Ηνωμένες Πολιτείες από το μηδέν, μετά τον πιο ηλίθιο πρόεδρο που υπήρξε ποτέ, όπως μιλάει για τον Biden, για τον προκάτοχό του, θυμίζει την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Και τότε, όταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήδη έπνεε τα λίσθια, δεν φτάνανε οι αρχικοί μύθοι που είχαν υιοθετήσει, δηλαδή ο μύθος περί Ρώμου και Ρωμήλου και των βασιλιάδων κτλ. Που εγκατέστησαν τη Ρώμη και έπρεπε να φτιάξουν έναν πιο μεγαλειώδη μύθο για να είναι πιο, τέλος πάντων, να γεμίζει περισσότερο τα υπερφύαλα μυαλά τους. Και εκεί εμφανίστηκε ο Βυργίλιος με την περίφημη Ενιάδα να ισχυρίζεται ότι εμείς δεν ήρθαμε από εδώ, αλλά ήρθαμε από την αρχαία Τρία. Είμαστε απόγονοι του Ενία. Και αυτός ήταν ο νέος μύθος που υιοθετήθηκε στη Ρώμη, ενώ τα πάντα πήγαιναν κατά διαβόλου. Και όπως η αρχαία Ρώμη
δεν αναγνώρισε ποτέ ότι έκανε έναν επιθετικό πόλεμο. Πάντοτε όλοι οι πόλεμοι απεικονίζονταν ως αμυντικοί. Ακόμα και η εγκληματική εκστρατεία του Ηλίου Καίσαρα εναντίον της Γαλατίας, όπου σκότωσε το 1 τρίτο του πληθυσμού, του τότε πληθυσμού, 1,5 εκατομμύριο νομίζω, ήταν τότε γύρω στο 4,5, αν θυμάμαι καλά. Ακόμα και, αυτή η τρελή απίστευτη γενοκτονία στη Ρώμη παρουσιάστηκε ως αμυντικός πόλεμος. Κάποιοι περνούσαν με τα κάρα τους από Ανατολή προς Δύση, παραβιάζοντας τα ιερά σύνορα της Ρώμης στην βόρεια σημερινή Ιταλία ή Ελβετία, και τέλος πάντων κλήθηκε ο Ηλίος Καίσαρας να υπερασπίσει από αυτούς τους κακομοίριδες τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, και άρα έκανε τη γενοκτονία και την κατάκτηση και προσάρτηση της Γαλατίας. Τα ίδια συμβαίνουν και τώρα. Ο Τραμπ ισχυρίζεται ότι για την άμυνα των Ηνωμένων Πολιτειών πρέπει να προστατήσει την Γροιλανδία. Έτσι. Φυσικά και τον Καναδά, γιατί όχι και το Μεξικό. Ας πάρουμε και τη διόρυγα της Σουέζ, την οποία την παρουσιάζει ως δική του και ως κλεμμένη. Κλεμμένη. Ποιος? Η διόρυγα του Σουέζ, μπορεί οποιοδήποτε να ψάξει την ιστορία, δεν θέλω να παρεκκλίνω πολύ, απλά ήταν ένα πλαστό συμβόλαιο που υπογράψαν οι Ηνωμένες Πολιτείες στις αρχές του 20ου αιώνα με έναν Γάλλο μηχανικό, με έναν απατεώνα, ο οποίος παρουσιάστηκε ως πρέσβης του Παναμά, και ο Παναμάς προηγουμένως είχε παροτρινθεί να αποσχιστεί από τη Βενεζουέλα, πάλι ουσιαστικά με εκείνη που δημιουργήθηκε από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Από την Κολομβία, συγγνώμη, όχι την Βενεζουέλα. Αυτή λοιπόν αυτή η υποκρισία, πώς να το πεις τώρα, αυτή η παρουσίαση του επιτιθέμενου, του ιμπεραλιστή ως αμυνόμενο, δεν έχει τίποτα το καινούριο. Φυσικά και οι Βρετανοί το χρησιμοποίησαν αυτό στους πολέμους τους για την κατάκτηση του Θιβέτ. Αυτοί που εμφανίζονται τώρα ως προστάτες του Θιβέτ έναντι της Κίνας ήταν αυτοί που επιτέθηκαν και με σύγχρονο στρατό και πολυβόλα στις αρχές του 20ου αιώνα. Ας περιοριστώ, παρεκκλίνω, διότι αν αρχίσει να μιλάει κανένας για εγκλήματα απεικιοκρατικά δεν έχει νόημα, θα πρέπει να μιλάει μέρες. Το σημαντικό είναι η αναγνώριση του σκεπτικιστή. Και η αναγνώριση του σκεπτικιστή, διότι αυτά τα τρία κινήματα, αυτοί οι τρόποι ελέγχου της κοινής γνώμης, αυτοί έχουν υιοθετηθεί και ενώ στην Αλεξανδρινή εποχή θα μπορούσε να πει κανείς ότι σε μεγάλο βαθμό ξεκίνησαν ως κινήματα από κάτω. Κινήματα από κάτω. Ναι. Γιατί όταν οι ειδονιστές βρέθηκαν να διώκονται, ακόμα και το 700 μετά Χριστόν, έγιναν διωγμοί και τους κλείσανε οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες τις σχολές, γιατί άρχισαν να γίνονται εχθρικοί για το σύστημα, άρχισαν να γίνονται ποιοι. Δεν βόλευε αυτή η ιδεολογία. Δεν βόλευε γιατί δεν εξυπηρετούσε τα συμφέροντα ενός άλλου μεγάλου ιδεολογικού τρόπου ελέγχου, του χριστιανισμού. Διότι ο χριστιανισμός κατασκεύαζε καλύτερους υπηκόους. Ο χριστιανισμός τι είναι? Είναι ουσιαστικά μια ακόμα καλύτερη, βελτιωμένη σε μορφή θρησκείας έκδοση του στοκισμού. Και υπάρχει μια ακόμα καλύτερη. Υπήρξε δηλαδή για αυτούς που προσπαθούσαν να αμφισβητήσουν οτιδήποτε, υπήρχε το αντίδοτο του σκεπτικισμού. Το σκεπτικισμός είναι το όπλο το οποίο εξουδετερώνει οποιαδήποτε βαθύτερη αντίδραση, οποιοδήποτε επιχείρημα. Όποιος τολμήσει λοιπόν να σκεφτεί θα τον εξουδετερώσει με το σκεπτικισμό. Ο σκεπτικισμός που είναι αυτή η τεράστια θεωρία, συλλογή επιχειρημάτων, συστηματοποιημένη, πολύ περισσότερα από αυτά που εξέθεσα τώρα. Αυτά δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτά που γράφουν οι ίδιοι σκεπτικιστές και οι τρόποι με τους οποίους ανέλυσαν
τον τρόπο αμφισβήτησης των πάντων, αλλά πριν φτάσεις εκεί, σε κάποιον που σκέφτεται και εκθέτει ένα επιχείρημα για να το αποδομήσεις, μπορείς να τον αποδομήσεις χρησιμοποιώντας την ειδονή και μπορείς να τον αποδομήσεις χρησιμοποιώντας την απόσυρση. Την απόσυρση στη μορφή του στοικισμού, και αυτά δεν είναι απλά ιστορικά φαινόμενα. Υπάρχουν σαν τάσεις ακόμα και σήμερα. Θα πω κάτι πιο βαθύ, θα κάνω ισχυρισμό. Κατά τη γνώμη μου, ο φιλελευθερισμός είναι το σύστημα που κατάφερε να αγκαλιάσει και τα τρία και να τα δέσει σε ένα. Γιατί το λέω αυτό? Ο φιλελευθερισμός ποια είναι ο βασικός του ισχυρισμός? Ο βασικός ισχυρισμός είναι ότι υπάρχει η ατομική σφαίρα, η σφαίρα της ελευθερίας. Ο φιλελευθερισμός προβάλλει την ελευθερία. Και σύμφωνα με το φιλελευθερισμό είναι δυνατόν να συμβιώσουν οι πάντες. Είναι δυνατόν διαφορετικές θρησκείες μέσα στο ίδιο κράτος, διαφορετικές ιδεολογίες, διαφορετικές απόψεις, ελεύθερη σκέψη, όπως αυτοί την κατανοούν, να συνυπάρχουν. Ως ένα βαθμό αυτό θα μπορούσε να το δει κανένας θετικά. Άμα το αντιπαραβάλλει με έναν ολοκληρωτισμό, με μια αυτοκρατορία. Αλλά υπάρχει ένα ψεύδος αυτό. Δεν είναι δυνατόν να συνυπάρχουν τα πάντα. Στο επίπεδο των αξιών δεν συνυπάρχουν τα πάντα. Αυτό το βλέπει κανένας όταν τραβήξει στις άκρες συνέπειες αυτή την άποψη και δει αυτό που συνέβη με το δικαιωματισμό. Δει τη σύγκρουση στην οποία οδήγησε την κοινωνία. Αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα για το φιλελευθερισμό, διότι στην πραγματικότητα ο φιλελευθερισμός δεν υπήρξε ποτέ. Δεν υπήρξε δηλαδή κάποιο κράτος που να ήταν πραγματικά φιλελεύθερο και να το χρησιμοποίησε αυτό ως βάση της λειτουργίας του και της διοίκησής του. Όχι. Ο φιλελευθερισμός ήταν πάντοτε ένα όπλο ελέγχου, διάλυσης της κοινωνίας. Αυτό που βλέπουμε δεν είναι αποτέλεσμα αυτή η διάλυση δεν είναι αποτέλεσμα κάποιου σεβασμού βασικών αρχών. Αυτό που ήταν ο φιλελευθερισμός ήταν ένα όπλο για να διαλύσει την κοινωνία, για να διαλύσει οποιαδήποτε συλλογικότητα. Και αυτό το όπλο, τώρα που πλέον απέτυχαν οι Ηνωμένες Πολιτείες να το χρησιμοποιήσουν για να εξουδετερώσουν την οποιαδήποτε αντίδραση ενάντια στην παγκόσμια αυτοκρατορία που φαντάζονταν ότι είχαν στον κόσμο, τώρα που απέτυχαν να κάνουν ομογενοποιημένη σούπα την Κίνα, όπως ονειρεύονταν μετά την ενσωμάτωση της Κίνας στον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου, όπως ονειρεύονταν να την κάνουν μια νέα διαλυμένη Σοβιετική Ένωση, όπως ονειρεύονταν να κάνουν την Ρωσία μια αμερικανοποιημένη σούπα, χωρίς πολιτισμό, χωρίς μνήμη, χωρίς τίποτα, όπως ονειρεύονταν και σε κάποιο βαθμό τα κατάφεραν να αμερικανοποιήσουν την Ευρώπη, όπως ονειρεύονταν να αμερικανοποιήσουν την Αφρική και δεν τα κατάφεραν, και την υπόλοιπη και την Ασία και τη Λατινική Αμερική. Τώρα λοιπόν που δεν τα κατάφεραν, αυτό το όπλο είναι άχρηστο. Άρα ο Τραμπ αυτό που κάνει, η απόσωση αυτού του όπλου, η αποδόμησή του, η καταστροφή του, η καταστροφή όλων των οργανισμών οι οποίοι χρησιμοποιούνταν για να προωθούν αυτό το όπλο, μιλάω για το USAID βέβαια και για όλα τα παρακλάδια του, μιλάω για το LGBTQ, για την ΛΟΑΤΚΙ, μιλάω για τα δίθεν δικαιώματα, μιλάω όλα αυτά, μιλάω για το δίθεν σεβασμό αρχών κτλ. Όλα αυτά τα πετάει στα σκουπίδια. Ο Τραμπ δεν είναι ένα ατύχημα της ιστορίας, δεν είναι μια ιδιοτροπία, είναι μια αναγκαιότητα. Γι' αυτό έχει και την στήριξη των μεγάλων δισεκατομμυριούχων και πολύ σύντομα τρισεκατομμυριούχων των Ηνωμένων Πολιτειών. Και όλα αυτά τα είχαν προβλέψει ακόμα και άνθρωποι οι οποίοι υποστήριξαν σε όλη τη ζωή τους τον φιλελευθερισμό. Ακόμα και αναρχοκαπιταλιστές. Δεν θέλω να μπω σε αυτό το θέμα και να αρχίσω να ραδιάζω θεωρητικούς, γιατί δεν έχει καμία σημασία. Άλλωστε αυτό το γεγονός το βλέπουμε και εμείς, ότι απέτυχε αυτή η εκστρατεία στην Κίνα, μάλιστα δημιούργησε και αντίδραση, δημιούργησε δηλαδή απομάκρυνση των Κινέζων από την αμερικάνικη προπαγάνδα, από το αμερικάνικο Hollywood, τις αμερικάνικες ταινίες, αποστροφή στον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζουν την Κίνα, στροφή προς τον πολιτισμό τους, στροφή
προς τις δικές τους αξίες. Και αυτή η αποτυχημένη εκστρατεία λοιπόν οδηγεί στην απόσυρση αυτού του όπλου. Άρα δεν υπήρξε ποτέ φιλελευθερισμός. Το μόνο που υπήρξε ήταν ένα φιλελεύθερο ρητορικό επιχείρημα, μια φιλελεύθερη προπαγάνδα και τίποτα παραπάνω. Αλλά αυτή η φιλελεύθερη προπαγάνδα έχει ενσωματώσει αυτές τις τρεις φιλοσοφικές σχολές απόσυρσης στον πυρήνα της. Έχει ενσωματώσει τον ειδονισμό. Έχει ενσωματώσει τον ειδονισμό μέσω του καταναλωτισμού. Μάλιστα με μια πολύ χειρότερη και βαθύτερη και διεστραμμένη μορφή ειδονισμού. Διότι εδώ πρέπει να κάνω μια παρένθεση. Δεν έχω φυσικά καμία περιφρόνηση με την έννοια τη φιλοσοφική έναντι του Επίκουρου. Ο Επίκουρος είπε πολλά σωστά πράγματα. Ο Επίκουρος στην πραγματικότητα διατύπωσε έναν πολύ ώριμο ειδονισμό, έναν υγιή, δεν θα τον πω εγωισμό, έναν υγιή τρόπο να κατανοεί ο άνθρωπος τι είναι σημαντικό για τον ίδιο. Ο ίδιος ο Επίκουρος έλεγε ότι το πιο αξιόλογο πράγμα, η μεγαλύτερη ευχαρίστηση σε αυτόν τον κόσμο είναι να μπορείς να κάθεσαι με μια καλή παρέα, να απολαμβάνεις λίγο λιτό φαγητό, λίγο τυρί, λίγο κρασί και να έχεις μια καλή κουβέντα. Είναι απόσυρση, αλλά δεν είναι καταναλωτισμός. Δεν είναι υποκατάστατο. Ο καταναλωτισμός είναι κάτι πολύ χειρότερο. Ο καταναλωτισμός δημιουργεί ανάγκες και δημιουργεί ανάγκες ψεύτικες. Γιατί έχει ανάγκη την κατανάλωση, την κίνηση της οικονομικής μηχανής για να μπορεί να δουλέψει η υπεραξία, για να μπορεί να δουλέψει η καταστροφή του προϊόντος, τα ψεύτικα προϊόντα που είναι κατασκευασμένα με ημερομηνία λήξης, να δημιουργήσει μια νεύρωση. Οπότε ο ειδονιστής δεν ψάχνει την ειδονή, ο σύγχρονος, που φαντάζεται ότι είναι ειδονιστής. Φαντάζεται. Ο ανόητος που παρακολουθεί την επίδειξη εσωρούχων που είπα πριν ή την τσόντα δεν είναι ειδονιστής. Μην πω τώρα τι είναι. Καταλαβαίνετε τι είναι. Γιατί δεν απολαμβάνει τις γυναίκες, δεν απολαμβάνει τον έρωτα, απολαμβάνει ένα υποκατάστατο. Όπως αυτός που αγοράζει γιαούρτια επειδή βλέπει, η γυναίκα που αγοράζει γιαούρτια επειδή βλέπει κάποιες αδύναμες να κάνουν τζόκινγκ και να τις φλερτάρουν όλοι στο δρόμο και φαντάζεται ότι θα αποκτήσει κορμάρα τρώγοντας το γιαούρτι. Ή αυτός που αγοράζει αυτοκίνητο πάλι γιατί φαντάζεται τα υποκατάστατα. Είναι μια διαστροφή του ειδονισμού, δεν είναι ειδονισμός. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για να καταλάβουμε πόσο χειρότερα είναι τα πράγματα. Ούτε είναι στοικός φυσικά ο ακόμα πιο αποσυρμένος από τα πολιτικά, αποσυρμένος από κάθε δράση, απογοητευμένος τηλεθεατής. Είναι κάτι πολύ χειρότερο και πολύ βαθύτερο. Γιατί ακόμα και ο στοικισμός έχει κάτι από την αρχαία φιλοσοφική σκέψη. Έχει μια κατανόηση. Αλλά τώρα δεν έχει νόημα να μπούμε σε αυτά. Ούτε φυσικά ο σύγχρονος σκεπτικιστής, όπως ελπίζω να έγινε φανερό από τα προηγούμενα που είπα, είναι ισοδύναμος με το Σέξο τον Εμπειρικό, με τον Πύρονα τον Αρκεσίλαο, με τον Σοκράτη που κάποιοι σκεπτικοί θεωρούσαν ιδρυτή της σχολής. Γιατί δεν είναι, γιατί δεν έχει βάθος σκέψης και ούτε και κυρίως δεν έχει συνέπεια σκέψης, διότι το σκεπτικισμό τον χρησιμοποιεί για να αποδομεί τους εχθρούς του. Αλλά δεν έχει την πνευματική ετοιμότητα να αποδομήσει και τον εαυτό του όπως κάναν οι αρχαίοι σκεπτικιστές. Αποδομεί τους εχθρούς του. Και ποιοι είναι οι εχθροί του? Είναι οποιοδήποτε κάναν κάτι συγκεκριμένο σε αυτόν τον κόσμο, κάτι χρήσιμο. Είναι άνθρωποι που δράσαν. Είναι, μπορεί να πεις, ο Στάλιν, ο Μάο, ο Τσετούγκ, ο Χοτσιμίνχ, η οικογένεια Κιμ βέβαια, οι επαναστάτες στη Βόρεια Κορέα. Είναι όλοι αυτοί δηλαδή που παίξαν τη ζωή τους κορώνα γράμματα για να φέρουν μεγάλες ανατροπές με ελάχιστες πιθανότητες επιτυχίας και όλους αυτούς τους αποδομούν. Γιατί? Για να τους αποδώσουν ταπεινά κίνητρα. Ποιος μου λέει εμένα ότι δεν το κάνανε για να γίνουν δικτάτορες, ότι δεν το κάνανε
για τις γυναίκες. Ναι, ο Μάο Τσετούγκ ήταν και γυναικάς και καλά έκανε. Εμείς δεν είχαμε επαναστάτες γυναικάδες ή ήταν του κατηχητικού? Και τέλος πάντων αυτό είναι επιχείρημα. Θυμίζει την αποδόμηση, έχουμε και εμείς ένα παράδειγμα ελληνικό και καλό να δίνουμε ελληνικά παραδείγματα, την αποδόμηση του Ανδρούτσου που έπρεπε σχεδόν να περάσει ο 19ος αιώνας και κατά τέλη του 19ου αιώνα τελικά να γίνει η αναγνώριση ότι τελικά ο Ανδρούτσος δεν ήταν εγκληματίας και ότι τον σφάξανε στη φυλακή για δικό τους λόγο, όπως φυσικά και η αναγνώριση του Καλοκοτρώνη, καθυστερημένη. Τι να πει κανένας? Είναι η μικρότητα, είναι ουσιαστικά ο φθόνος. Αποδόμηση λοιπόν και εκεί πέρα αυτό κατά κάποιο τρόπο μεταμφιέζεται σε αυτό που λένε σε δίθεν μαρξιστική κριτική, σε δίθεν κριτική ματιά, σε δίθεν αντικειμενικότητα, σε όλα αυτά που τα κολπάκια που χρησιμοποιούν για να αποδομήσουν. Και το ίδιο κάνουν και με ολόκληρες χώρες. Το ίδιο κάνουν, δεν βλέπουν τα λαμπρά παραδείγματα των χωρών που αντιστάθηκαν στη δυτική αποικιοκρατία, τη Βόρεια Κορέα, το Ιράν, τη Ζιμπάμπουε. Μην αρχίσω τώρα τη Ρωσία, μην αρχίσω πάλι να παριθμώ. Και τι κοιτάζουνε? Κοιτάζουνε πώς θα βρουν ψεγάδια, πώς θα μπορέσουν να αποδομήσουν. Πάλι χωρίς καμία πνευματική συνέπεια. Ποιοι μιμήθηκαν? Ποιους θυμίζουν όλους αυτούς? Τι θυμίζει όλο αυτό? Όλη αυτή η λεπτολογία, όλη αυτή η προσποίηση αντικειμενικότητας, όλο αυτό το θα δούμε, όλο αυτό το δεν ξέρουμε, όλο αυτό το ποιος μου λέει, όλο αυτό το όλοι στο ίδιο κατσάνι βράζουμε, δεν υπάρχει καμία ηθική πολιτική, δεν υπάρχει καμιά αποποδεδειγμένη δράση, δεν ξέρουμε τι θα γίνει, δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν οι BRICS κτλ. Τι εξυπηρετούν όλα αυτά, πού οδηγούν όλα αυτά? Στη διατήρηση του status quo, στο να μην κάνεις τίποτα, στο να παραμείνεις έτσι όπως είσαι, με τις αμερικανικές σου βάσεις, με την πρεσβεία σου την αμερικανική, να σου λέει τι θα κάνεις, με απικία χρέους στις γερμανικές, γαλλικές τράπεζες. Σε όλα αυτά, περιέργως, όλοι αυτοί οι σκεπτικιστές για όλα αυτά δεν λένε τίποτα. Τρώγονται με όλα τα υπόλοιπα, τα από έξω, τα μακρινά. Δεν κοιτάζουν τα πραγματικά και ούτε βγάζουν τα χρήσιμα συμπεράσματα. Δεν βγάζουν κανένα συμπέρασμα. Ο κάθε άνθρωπος που κάνει μια χρήσιμη δουλειά προσπαθεί να βγάλει ένα πρακτικό συμπέρασμα. Πάντοτε πιθανολογούμε και πάντοτε προσπαθούμε να επιλέξουμε τον καλύτερο δρόμο δράσης. Ο σκεπτικιστής δεν το κάνει αυτό. Ο σκεπτικιστής απλά ασχολείται με το τι λένε οι άλλοι για να το αποδομήσει. Και ποτέ δεν σου λέει τι θέλει να κάνει, τι κρίνει προτιμότερο. Γιατί κάθε φορά που αποδομείς κάτι πρέπει αν είσαι ειλικρινής, πρέπει να έχεις κάτι να αντιπροτείνεις. Αλλιώς είναι απλά υποκρισία. Δεν ξέρω τώρα, θα το κάνω, θα διαβάσω ένα κειμενάκι, είναι από ένα βιβλίο, η σκεπτική, αναγνωστικό της αρχαίας σκεπτικής φιλοσοφίας, εισαγωγή στον κλασικό σκεπτικισμό. Εισαγωγή του Πέτερ Σούμπερ. Επιμέλεια Αβραμίδης, εκδόσεις Θήραθεν. Είναι από τον Λουκιανό. Σύρος ο Λουκιανός, αλλά με ελληνική παιδεία. Έγραψε πολύ ωραίες παροδίες. Πολύ μου αρέσει η Δίος Κρίση, αλλά δεν θα διαβάσω τη Δίος Κρίση, που είναι μια πάρα πολύ ωραία παροδία για το Δία που είναι θύμα και αυτός της μοίρας και δεν το ξέρει και άρα φαντάζεται ότι είναι παντοδύναμος, όπως φαντάζονται και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν το διαβάζω παρόλο που μου αρέσει τόσο πολύ. Θα διαβάσω κάτι άλλο που σχετίζεται με το σημερινό μας θέμα. Το θέμα αυτού του κωμικού διαλόγου, γι' αυτό είναι άλλωστε γνωστός ο Λουκιανός, για τους κωμικούς του διαλόγους, νεκρικοί διάλογοι για παράδειγμα. Το θέμα αυτού του κωμικού διαλόγου είναι η προσπάθεια να πουλήσει κάποιος ως δούλο ένα σκεπτικό φιλόσοφο. Και προσπαθεί λοιπόν να πείσει τον πιθανό αγοραστή
Διαβάζω. Δημοπρασία τρόπων ζωής. Λέει ο Ζεύς. Ποιος μας έχει απομείνει? Δηλαδή για πούλημα, δούλος. Ο Ερμής. Λέει. Μας έμεινε τούτος εδώ ο σκεπτικός. Εσύ Πυρονάκο. Πυρονάκο είναι αναφορά στον Πύρονα, ο οποίος ήταν σκεπτικός φιλόσοφος. Άρα παίζει με το όνομά του. Έλα να σε παρουσιάσουμε στα γρήγορα, γιατί έχει αρχίσει να φεύγει ο πολλής κόσμος και θα μείνουν λίγοι για τον πληστηριασμό. Λοιπόν, αυτόν εδώ πέρα ποιος θα τον αγοράσει? Αγοραστής. Εγώ. Πρώτα όμως, πες μου εσύ τι ξέρεις. Μην αγοράσουμε σακί στο κουρούνι. Γουρούνι στο σακί, συγγνώμη. Λέει ο Πύρον. Τίποτα. Αγοραστής. Τι εννοείς τίποτα? Πύρον. Ότι νομίζω πως γενικά δεν υπάρχει τίποτα. Αγοραστής. Επομένως και εμείς είμαστε ένα τίποτα. Πύρον. Ούτε και αυτό το γνωρίζω. Συνεπής ο σκεπτικής δεν γνωρίζει τίποτα. Αγοραστής. Ούτε και το ότι εσύ υπάρχεις. Πύρον. Αυτό είναι που αγνοώ πάνω απ' όλα. Αγοραστής. Πω αδιέξοδο και αυτό. Και τούτη η ζυγαριά τι σου χρειάζεται? Πύρον. Ζυγιάζω τα επιχειρήματα και τα εξισορροπώ και σαν βλέπω ότι είναι ισοδύναμα και ισοβαρή, τότε αγνοώ ποιο από τα δύο αληθεύει. Μπιμπισίτιδα ο κύριος Πύρον. Αγοραστής. Τίποτα άλλο ξέρεις να κάνεις σωστά? Πύρον. Τα πάντα εκτός από το να καταδιώξω δραπέτη. Αγοραστής. Και γιατί δεν μπορείς να το κάνεις αυτό? Πύρον. Διότι καλέ μου κύριε δεν συλλαμβάνω τίποτα. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν συλλαμβάνω καμία αλήθεια δηλαδή. Αγοραστής. Είναι φυσικό. Φαίνεσαι βραδικίνητος και νοθρός. Μα ποιος είναι τέλος πάντων ο σκοπός της σοφίας σου? Που θες να καταλήξεις ρε φίλε? Πύρον. Η αμάθεια και να μην ακούω και να μην βλέπω. Δηλαδή, μετάφραση, όλη αυτή η τύφλωση στα συνταρακτικά που συμβαίνουν στον παγκόσμιο νότο. Πύρον. Μάλλον αγοραστής. Θες να πεις το να είσαι κουφός και τουφλός μαζί? Πύρον. Βεβαίως και επιπλέον χωρίς κρίση και χωρίς αίσθηση. Γενικά να μην διαφέρω από ένα σκουλίκι. Αγοραστής. Για όλα αυτά αξίζει να σε αγοράσω. Πόσα λεφτά να πούμε ότι πιάνει ετούτος? Ερμής. Ο έμπορος. Μια αττική μνά. Αγοραστής. Πάρτιν. Τι λες φιλαράκο, σε αγόρασα? Πύρον. Άγνωστο. Αγοραστής. Καθόλου άγνωστο, σε αγόρασα και πλήρωσα και μετρητά. Αυτά για αυτούς που πιστεύουν ότι δεν αγοράστηκαν. Γιατί έχει νόημα η παραβολή. Μιλάω για τους Ευρωπαίους που νομίζουν ότι είναι ανεξάρτητοι. Πύρον. Επιφυλάσσομαι και δεν εφέρω κρίση. Το έχω υπό εξέταση. Νομίζω ότι είμαι ανεξάρτητος δηλαδή. Αγοραστής. Έλα τώρα, ακολούθα μέσα καλός μου δούλος. Πύρον. Ποιος να ξέρει αν είσαι αληθινά τα όσα λες? Κάτι τέτοια λέει και ο Μακρόν. Και ο κύριος Στάρμεν. Νομίζουν ότι είναι ανεξάρτητα κράτη. Αγοραστής. Το λέει ο πολιτής. Το λέουν τα λεφτά μου, το ξέρουν τα λεφτά μου, το ξέρουν και όσοι είναι παρόντες. Πύρον. Υπάρχουν δηλαδή παρόντες εδώ? Εγώ θα έλεγα όλος ο κόσμος το βλέπει, όλος ο παγκόσμιος νότος βλέπει την ξεφτύλα της Ευρώπης, το μεταφράζω στο σήμερα και εμείς το έχουμε κρυφό καμάρι. Αγοραστής. Άμα σε κλειδαμπαρώσω μέσα στο μήλο, τότε θα σε πείσω ότι είμαι το αφεντικό σου με το χειρότερο επιχείρημα. Το ακολουθεί το επιχείρημα ο κύριος Τραμπ. Πύρον. Επ' αυτού να τηρήσεις εποχήν. Είπαμε πριν την εποχή. Η εποχή από την έκφραση κάθε κρίσης. Το να λες δεν ξέρω βασικά. Ένας βαρύγδουπος τρόπος να λες δεν ξέρω. Αγοραστής. Μα ήδη σου είπα την απόφασή μου ματωδία. Ερμής. Εσύ πάψε να αντιμιλάς και ακολούθα τον αγοραστή σου προς το κοινό. Και εσάς σας προσκαλούμε για αύριο. Θα βγάλουμε στη δημοπρασία απλούς ανθρώπους, τεχνίτες και μαγαζάτορες.
πουλήσουμε και κάτι χρήσιμο δηλαδή. Αυτό ήτανε ο Ερμής που προσπαθεί να πουλήσει έναν άχρηστο δούλο και κάποιος τον αγοράζει για να διασκεδάσει. Όπως μας αγοράζει αυτή τη στιγμή, φυσικά αγοράζουν αυτός που ήταν πάντοτε δούλος και τον ξεφτιλίζουν, τον κλείνουν στο μήλο οι Ηνωμένες Πολιτείες, και κατά τη γνώμη μου έρχεται η ώρα του λογαριασμού για την Ελλάδα και δεν μπορούμε πλέον να παίζουμε με υπεκφυγές. Εγώ το λέω ξεκάθαρα και κάθε άνθρωπος που δεν είναι σκεπτικιστής, όπως είπα πριν, οφείλει να έχει μια ξεκάθαρη αντιπρόταση. Η δική μου αντιπρόταση δεν είναι ούτε με τον έναν ούτε με τον άλλον, που είναι υπεκφυγή, είναι ουσιαστικά μην κάνεις τίποτα. Δεν είναι και με τον έναν και με τον άλλον να τα βρούμε ως δίθεν επιδέξει ουδέτεροι, όπως λένε κάποιοι άλλοι σκεπτικιστές. Δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Είναι ξεκάθαρα αλλαγή στρατοπέδου. Το στρατόπεδό μας είναι ο Παγκόσμιος Νότος. Το στρατόπεδό μας είναι οι επαναστατημένοι λαοί του Σαχέλ. Η Μπουρκίνα Φάσο, το Μάλι και ο Νίγηρας, οι οποίοι αυτή τη βδομάδα φτιάξαν και τη νέα του σημαία. Αυτό είναι το μεγάλο νέο. Αυτό είναι το μεγάλο νέο, το περήφανο νέο αυτής της εβδομάδας. Το στρατόπεδό μας είναι οι χώρες του Παγκόσμιου Νότου που τα κατάφεραν, με πάνω απ' όλα φωτεινό παράδειγμα την Κίνα, από την οποία έχουμε να μάθουμε πάρα πολλά. Έχουν τώρα και την λαϊκή τους εθνοσυνέλευση αυτή τη βδομάδα και βάλαν μεγάλο στόχο το 5%. Για αυτά θα έπρεπε να μιλάμε, αντί να ασχολούμαστε με τα αυτοαποκαλούμενα σκουλίκια, όπως λέει στο διάλογο που σας διάβασα ο Λουκιανός, και μάλιστα είναι περήφανος που είναι σκουλίκι, γιατί δεν σκέφτεται, έχει ξεφύγει από την υποχρέωση να βγάλει συμπεράσματα. Αλλά εμείς δεν είμαστε φτιαγμένοι για να είμαστε σκουλίκια, ούτε είμαστε φτιαγμένοι για να παίζουμε με τις λέξεις. Δεν χρησιμοποιούμε τις λέξεις, όσοι δηλαδή κάνουν πολιτική, δεν χρησιμοποιούν τις λέξεις για να παίζουν, ούτε για να παριστάνουν τους έξυπνους, ούτε για να κατακεραυνώνουν τους αντιπάλους. Τις χρησιμοποιούν για να βγάζουν χρήσιμα συμπεράσματα για τον ίδιο τον εαυτό τους και για την ίδια την πολιτική δράση που χρειάζονται. Οπότε η πρόταση είναι σαφής με τον Παγκόσμιο Νότο, με την Κίνα, με τη Ρωσία, με τη Βόρεια Κορέα, με το Ιράν, ενάντια στη Δύση, να εκμεταλλευτούμε τη μεγάλη ευκαιρία που εκμεταλλεύτηκαν οι χώρες του Σαχέλ, χωρίς συμβιβασμούς, όπως αυτή του Τσισεκέντη για την οποία μίλησα πριν στον Κογκό, με ξεκάθαρη σκέψη, και για να το κάνουμε αυτό πάντοτε πρέπει να έχουμε υπόψη μας, να προσέχουμε πάρα πολύ τι θα μας πούνε όλοι οι ρήτορες, όλοι οι ψευδοαναλυτές, όλοι οι βαρύγδουποι ακαδημαϊκοί, και πάντοτε η ερώτηση πρέπει να είναι πού θες να καταλήξεις, τι θες να με κάνεις να νιώσω, τι θες να με κάνεις να σκεφτώ, και αν τις έχει πάντα ούτε κανένας αυτές τις ερωτήσεις στο κεφάλι του, πάντα θα ανακαλύπτει τους σκεπτικιστές, πάντα θα ανακαλύπτει αυτούς που προσπαθούν να του μπλοκάρουν τη δράση, πάντα θα ανακαλύπτει αυτούς που προσπαθούν να σαμποτάρουν την πολιτική σκέψη και την πολιτική δράση. Πάντα θα ανακαλύπτει αυτούς που προσπαθούν, ιδίως τώρα, να σαμποτάρουν αυτή τη μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα, τώρα που καταραίει η Δύση, να ξεφορτωθεί τις βάσεις, να ξεφορτωθεί την Αμερικανική πρεσβεία, να βρει έναν τρόπο να δει πώς το κάναν άλλοι, μιλάω για το Σαχέλ, και να πάρει τα διδάγματα. Χωρίς προσχήματα, χωρίς ψευδοευαισθησίες, μεγάλο θέμα, ο δίθεν δημοκρατικός δρόμος, χωρίς άλλα προσκόμματα, ότι πρώτα πρέπει να γίνει κάτι άλλο πριν φτάσουμε εκεί, χωρίς αναβολές για το μέλλον, χωρίς όλα αυτά τα ψεύτικα εμπόδια που βάζει μπροστά μας ο κάθε παρουσιαστής, ο κάθε αναλυτής, ο κάθε ψεύτης ουσιαστικά.